Πάτε όλοι. Go, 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 go! Έξω, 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 έξω! Μπράβο! Απ' την άλλη, Άρη! Πέτρο, παίξε μόνος σου, ρε! Δεν βλέπω κανέναν! Εγώ παίζω. Κοίτα το φίδι, με το υγρά 4 έφαγε. Χαλάρωσα και ένα πλέον μύθι. Τέλος! Μπράβο, Ηλία! Άμα είχες σηκωθεί, ήσουν μόνος. Άμα είχες όμως σηκωθεί και το έχεις παίξει σαν stand-up, που είναι μεγάλο. Το λάθος σου. Έχεις μείνει ένας με έναν. Έχεις ένα μπαλόνι. Μεγάλο. Που είναι σε μειονεκτική θέση γιατί είσαι snake. Αλλά μπορείς να σηκωθεί. Εντάξει. Στο τέλος, μην αγχώνεσαι. Φίλε, έκανες G4. Άμα έχεις βάλει, θα το ψήσεις πάλι εσύ. Δυνατό, όχι. Αυτό δεν είναι 4,5. Απλά έτσι.